Σήμερα θα σου μιλήσω για τα ροζάρια. Τα ροζάρια είναι χειροποίητα μακριά κολλιέ αποτελούμενα από πολύτιμες πέτρες και φτιαγμένα στο χέρι κόμπο-κόμπο, όπως αυτό εδώ που φοράω, σε τυρκουάζ απόχρωση. Θα ήθελα να σου δώσω και κάποια τύπο όμως για τα ροζάρια. Φόρεσέ τα τώρα το καλοκαίρι με μονόχρωμα μπλουζάκια, σαν αυτό εδώ το top, ή με πολύ ωραίες πουκαμίσες ανοιχτές, είτε μονόχρωμες είτε πολύχρωμες, οπότε μπορείς να συνδυάσεις κάποιο από το χρώμα του ρούχου σου με το ροζάριο που θα βάλεις από μέσα και έτσι αυτό, καθώς έχει πάρα πολύ ωραία κίνηση, όπως βλέπεις, απογειώνει το look που έχεις ήδη επιλέξει. Και να σου πω και ένα extra tip για ακόμα μεγαλύτερη απογείωση του look, βάλε κάποιο βραχιόλι ή σκουλαρίκια στο ίδιο χρώμα με το βασικό χρώμα που θα έχει το ροζάριό σου. Έτσι θα δημιουργήσεις συνολικά ένα υπέροχο καλοκαιρινό χρωματιστό look, για το οποίο όλοι θα σε κοιτάνε και θα σχολιάζουν θετικά. Γράψε μου στα σχόλια αν και εσύ αγαπάς τα μακριά κολλιέ και ειδικά τα ροζάρια.